Ιωάννου στο lay-up, αστοχή. Αγγέλου το rebound, Ζαχαρία στο shoot. Rebound από τον Αγγέλου. Αγγέλου 6 από των 3 πόντων. Το μαρκάρει ο Παυλίδης. Παπαδόπουλος, υποψία βημάτων. Αγγέλου και πάλι. Καθυστερεί με την μπάλα. Ζαχαρίας, ασίστ τον Κολάι. Ο Κολάι φάουλ κύριοι. Ζαχαρίας στην μπάλα, κατεβάζει, στείλει την ομάδα του. Τρομερή assist για τον Κολάι, του φεύγει. Κολάι στο drive, κοτρώνει. Ζαχαρίας στο rebound μακρινό. Ψάχνει ελεύθερο παίκτη, βρίσκει τον Αγγέλου. Αγγέλου με τον Παυλίδη αντίπαλο, ένα ενδιαφέρον ζευγάρι. Αγγέλου, προσποίηση. Ζαχαρίας. Έχει ελεύθερο τον αριστερό διάδρομο, αλλά δεν το βλέπει ο Ζαχαρίας. Νομίζω ότι καθυστερεί αυτή τη στιγμή και όπως είναι μοιραίο χάνει την μπάλα, αλλά ευτυχώς για αυτόν είναι για την ομάδα του. Από τα χέρια του Γερμανού. Κολλάει. Κλέβει ο Μούτσιος. Ο Μούτσιος κάνει μια καταπληκτική τρίπλα, αλλά Ζιντάν Κριστιάνο Ρονάλντο τρέχει να πιάσει την μπάλα. Μπλονζόν, αλλά Σιφάκης. Είναι σαν να λέει πάρτι κύριε Ζαχαρία. Ζαχαρίας, φάουλ από τον Γερμανό. Εσκεμμένο, κύριε Σικαλίδη, τι σφυρίζεις? Εσκεμμένο, κύριε Σικαλίδη, είναι δυνατόν, θα μας τρελάνει το κοράκι. Εύστοχη βολή από τον Ζαχαρία, εκμεταλλεύεται το εσκεμμένο φάουλ στο έπακρο. Η μπάλα είναι από το πλάι. Κλέβει την μπάλα προς τη μήνο ο Γερμανός. Παπαδόπουλος διεκδικεί την μπάλα ο κύριος της Ταξίας. Αφήνει τον κύριο της Ταξίας. Κακός κατά τη γνώμη μας. Ιωάννου. Από αριστερά δεν πάει κανένας. Γι' αυτό το κουκουέ πήρε μικρά ποσοστά. Πάμε. Ωραίο σούτ από τον κύριο Ιωάννου. Καλάθι. Ωραίες τρίπλες, Νάκος στην μπάλα, ηγετική φυσιογνωμία ο κύριος Νάκος. Κλέβει την μπάλα ο Εφταξίας, εκμεταλλευόμενος την αστάθεια του Αγγέλου. Εφταξίας, πάντα Εφταξίας. Σουτάρει, παραλίγο το καλάθι κεφάλαιο του κύριου Εφταξία. Μια πολύ καλή προσπάθεια. Ο κύριος Εφταξίας είναι έτοιμος να σουτάρει από τη γραμμή των βολών. Αυτό συγκεντρώνεται. Το κοράκι δίνει οδηγίες, ο κύριος Σικαλίδης δίνει οδηγίες. Βάλ το αγόρι μου. Ο κύριος Χριστόπουλος παλεύει για το rebound. Παπαδόπουλος ηρωικά. Αγγέλου. Κάνει μακρινή πάσα στον κύριο Ζαχαρία. Τρέχει ο Ζαχαρίας. Προλαβαίνει ο Ιωάννου. Ο οποίος είναι σφαίρα. Τι φλανάκι ο Κουσίν Μπολτ. Παίρνει το rebound από Παυλίδης. Ο Χριστόπουλος ως γνωστό σε θέση offside ζητάει την μπάλα. Μούτσιος την μπάλα. Μούτσιος κάνει ένα σουτ καλό. Παίρνει ο Γερμανός την μπάλα. Μέχρι να σηκωθεί νυχτώσαμε. Καλό το σουτ του κύριου Γερμανού. Άστοχο όμως. Ζαχαρίας. Και πάλι με τον κύριο Χριστόπουλο αντίπαλος. Πολύ καλή πάσα, λάθος πάσα όμως. ...6-0 προηγούνται οι μαύροι. 3 λεπτά πριν από το τέλος. Και ενώ βλέπουμε τον κύριο Δελή να εκτελεί χορευτικές φιγούρες στους ήχους της μουσικής, το παιχνίδι συνεχίζεται, αλλά ποιος δίνει σημασία? Ο Ζαχαρίας. Φύγε Ζαχαρία από μπροστά και τώρα έχει γίνει ζευγάρι με τον κύριο Στολτίδη. Αυτά. Συνεχίζουμε στο μάτς. Αγγέλου στον Ιωάννου.
Ζαχαρίας. Ζαχαρίας. Τον κολλάει. Κολλάει, σκοράρει. Κοράκι φύγει από τη μέση, εμποδίσεις. Εφταξίας. Πάσα στο Κοράκι. Αυτό είναι, άμα θες να στήσεις ένα μάτς, παίζει και το Κοράκι. Χριστόπουλος. Χριστόπουλος ρίχνει κάτω, είναι ένας πόντος, είναι πτώση κύριοι. Τον έκανε καθαρή γέφυρα, είναι πόντος. Αυτό είναι, foul goal. Μία βολή για τη γέφυρα και μία βολή. Ό,τι θέλω λέω. Τι σφύριξε, offside σφύριξε. Έλα ρε, σκόρα ρε. Το Κοράκι έδωσε 5 δευτερόλεπτα, έδωσε το Κοράκι. Άντε Γερμανός, σούτα ρε, το έκανε, άντε ρε Γερμανός. Άντε Γερμανός, σκοράρει ο Γερμανός. Διορθώνει το λάθος, κάνει τα κοντά, βάζει τα μακριά. Ούτε πρεσβειοποία να έχει. Αγγέλου κάνει μια κίνηση, δίνει στον Ιωάννου. Ο Ιωάννου ψύχρεμα το χάνει. Κολλάει στους δικούς του ρυθμούς. Παπαδόπουλος από τον Ζαχαρία. Ξανά Ζαχαρίας. Ζαχαρίας παραλίγο. Κολλάει. Παίρνει το rebound ο Εφταξίας. Ο Εφταξίας συνεχίζει. 25 δευτερόλεπτα για το τέλος. Εφταξίας δίνει στο Μούτσιο. Ο Μούτσιος. Ο Γερμανός παίρνει την μπάλα. Άντε ρε Γερμανός παίρνει την μπάλα. Εφταξίας. Παραλίγουε. Παυλίδης δίνει μια πάσα ασίτ και δίνει φάουλ. Παυλίδης έτοιμο να στάρει τη βολή. Χάνει ο Παυλίδης τη βολή. Δίνει επανάληψη όσοι το είχαμε παίξει στο στοίχημα αυτό. Ότι θα δώσει επανάληψη. Ποιος? Σκοράρει ο Εφταξίας. 16, 8 δευτερόλεπτα. Βήματα! Ούτε το Κοράκι δεν ξέρεις να παίξει. 4 δευτερόλεπτα, 2 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το παιχνίδι. Η αλλαγή που έχουμε είναι απ' έξω από το πλάι. Από τα μεγάφωνα ακούγεται ξεκάθαρα η καραγκούνα. Να δούμε τι κομπίνα θα ετοιμάσουν οι Πορτοκαλί. Ματζούνι στην αλλαγή. Παραλίγο να γράψει ο Παυλίδης να πέτει από το τρίποδο, κυρίες και κύριοι. Έχει 3 βολές. Και επειδή είναι και πίτσα θα πάρει και μία δώρο. Αλλά δεν θα σοβαρήσει. Πού είναι η πίτσα δώρο, πού είναι? Ένα δευτερόλεπτο πρέπει να τη λήξει, κυρίες και κύριοι. 19 το σκορ, είναι δραματικές στιγμές που ζούμε. Την πετάει στον Ιωάννου. Ιωάννου. Τέλος. Δραματικό το φινάλε, απορώ γιατί δεν κάνανε φάουλ. Σας αποχαιρετούμε από το Ολυμπιακό στάδιο του ΒΑΟ. Συγχαρητήρια σε όλους. Τα καλά έρχονται.